κεφάλι, να πηγαίνει στο κεφάλι, στο κεφάλι. Κάνει ζούκι να φέρνει. Αφάμαρα, αφάμαρα, αφάμαρα. Αφάμαρα, αφάμαρα, έτσι, έτσι, έτσι. Να, εντάξει. Δεν λέει να φύγει ο κερατάς. Φαντάζομαι την παρτίδα έχει τραβήξει ρε. Το πάω από νερό, μαλάκα, αυτό είναι για βοήθεια. Τι το χαμάκι. Αυτός τώρα πήρε 10 χρόνια ζωή μας. Εντάξει, τώρα 2 είναι. Ακόμα πάει και 10 χρόνια. Δεν φεύγει εκεί μέχρι το βράδυ τώρα, για να του ρίχνει συνέχεια. Τι είναι ρε αλήτη, τι είναι ρε, τι είναι ρε, τι είναι ρε κερατά, γύφτο, γύφτουλα, άντε.